Κάθε εργοδότης υποχρεούται να εκπονήσει και να τηρεί μια μελέτη εκτίμησης επαγγελματικού κινδύνου. Εκτός από νομική συμμόρφωση, η προστασία από τους κινδύνους για την υγεία και ασφάλεια στην εργασία βελτιώνει την απόδοση και ανταγωνιστικότητα των επιχειρήσεων. Όμως συχνά δεν διατίθεται η τεχνογνωσία ή οι αναγκαίοι πόροι. Γι' αυτό υπάρχει το ψηφιακό εργαλείο Oira για την παραγωγή τροφίμων. Σας καθοδηγεί σε όλα τα στάδια της εκτίμησης κινδύνου. Είναι εξειδικευμένο στους κινδύνους του κλάδου σας και στις κύριες ειδικότητες εργαζομένων. Διατίθεται δωρεάν στο διαδίκτυο με εύκολη πρόσβαση και χρήση. Τροφοδοτήστε την υγεία και ασφάλεια στην επιχείρησή σας με το εργαλείο Oira. Επισκεφτείτε εδώ το εργαλείο. Μάθετε πώς να το χρησιμοποιείτε. Ευρωπαϊκός Οργανισμός για την Ασφάλεια και Υγεία στην Εργασία. Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Επιχειρησιακό πρόγραμμα ΕΠΑΝΕΚ-ΕΣΠΑ με τη χρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.